Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα παίξω Fortnite για πρώτη φορά με keyboard και ποντίκι. Δεν το έχω ξανακάνει ποτέ ζωή μου αυτό το πράγμα. Και ολικά τα keyboard έχουν μπερδεμένα κουμπιά και είναι δύσκολο, οπότε ας πάμε σε ένα απλό match Battle Royale και ας ελπίσουμε να πάρω ένα win με keyboard και ποντίκι. Θα ήθελα να σας πω ότι άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο και θέλετε να με στηρίξετε, μπορείτε να κάνετε ένα like και ένα subscribe. Και τώρα μπαίνουμε στο παιχνίδι. Preparing. Quest. Ωχ, τι είναι αυτό ρε. Ωχ, ωραίο είναι αυτό. Παιδιά, δεν ξέρω αν το είδατε αυτό, αλλά άμα πάρουμε 50 levels μας δίνει skin. Τέλος πάντων, καλό μου φαίνεται. Ας πάμε τώρα να συνεχίσουμε το challenge μας. Βλέπετε τώρα κάνω connecting μέσα στο game. Για να ελπίσουμε να μην με φάει ο πρώτος τυπάς που θα συναντήσω, γιατί αυτό θα γίνει. Αλλά τέλος βασικά πως κουνιούνται και πως βαρά. Με το W κουνιούνται. Με τι βαράνε. Με δεξί κλικ βαράνε και όπλα παίρνω με το ε. Από ό,τι φαίνεται, ναι. Και το όπλο βλέπουμε το πιάνουμε με το 1 και πίκαξ βγάζουμε πάλι με το F. Είναι το πιο μπερδεμένο πράγμα που έχω δει στη ζωή μου αυτό το πράγμα ρε. Θα παίρνουμε το όπλο έτσι, το βγάζουμε και στοχεύουμε με αριστερό κλικ και βαράμε. Okay. Και βουτάμε με το space, καλά αυτά τα έχω μάθει από το YouTube. Πού λέτε να πέσουμε. By the way, ανοίγουμε το χάρτη, το είχα δει λίγο πιο πριν. Πάμε εδώ. Space. Πάμε Green Gate. Δεν έχω ιδέα πως θα πάει αυτό το πράγμα. Ελπίζω να καταφέρουμε τουλάχιστον να βγούμε το 50. Βλέπω εδώ ένα Wolverine να πέφτει. Το glider του. Στο Green Gate πέφτει ένας και τι φάση, γιατί είμαι έτσι. Γιατί το skin μου είναι λες και έχει πάρει αναβολικά. Εντάξει, τώρα είναι ίσιο. Είχε γυρίσει ο μπρο, σαν σαρδέλα. Έχουμε Avenger Chest. Και τώρα θα μάθω πως ανοίγω chest. Με το E. Θα πικάρω όλα γρήγορα. Και πώς χτίζω, είναι μια πολύ καλή ερώτηση το πώς χτίζω. Οπότε, το πιο σημαντικό κουμπί στο Fortnite από ό,τι φαίνεται είναι το ε. Πού είναι ο φίλος μας που σπάει πράγματα. Δεν ξέρω πώς λειτουργεί αυτό ρε. Μα το Θεό, δεν έχω ιδέα πώς πάει. Και κολλάει κιόλας. Όχι, τι έκανα. Και πήγε στο 5 και την πίνουμε. Έτσι, το πίνουμε την 50. Φίλε, γιατί άμα παίζω με το controller μου παίζω τόσο φυσιολογικά και ωραία. Εμφανίστηκε κι άλλος περίεργος τώρα, καλά. Με space ξέρουμε ότι χρησιμοποιούμε το νερό του άδειο. Τι είναι αυτό.
Εδώ όμως να φάω λίγο και την τουρτίτσα για τα 7η γενέθλια του Fortnite. By the way, χρόνια πολλά Fortnite. Έχεις τα 7η σου γενέθλια. Όπα. Τι γίνεται. Ποιος είμαι, τον έκανα dodge. Όχι, με πέτυχε. Τον έφαγα. Δεν ξέρω παιδιά τι έγινε, αλλά από ό,τι φαίνεται κατάφερα και πήρα εκεί. Όπου πάω. Παιδιά, πήρα εκεί λέει ρε. Δεν ήξερα καν τι πάταγα και απλώς... χτίζουμε. Και με το Q λέει το αφήνουμε το χτίσουμε. Δεν θυμάμαι τι πάτησα καν και τον έφαγα παιδιά, πως για να ξέρετε. Και με το shift τρέχουμε λέει. Αυτός... Ο Χριστός και Παναγία. Τι κάνω ρε. Πώς βάρεσα. Τον έφαγα. 174 λέει. What the... Είναι η ιδέα μου ή με έχουν βάλει επίτηδες σε λόμπι μάχρηστος για να φαίνεται ότι είμαι καλός. Τώρα παιδιά θα φανούν τα scope skills μου. Να τον βλέπω αυτόν εκεί. Έφυγε. Να το δει. Ρε εμένα βαράει αυτός ρε. Ρε γυρνά πίσω ρε που με βαράσει κιόλας. Δεν σε δω πως έκανα dodge. Ξέρει να παίζει αυτός παιδιά, ένα αληθινό. $85. Του έκοψα λίγο damage που δεν ξέρω πως του το έκοψα. Ποιος είμαι ρε. Ναι, δεν ξέρω καν τι γίνεται, απλώς προχωράω και ό,τι γίνει έγινε. Και τώρα το βάζουμε. Και μίνια. Έχω αρχίσει και παίρνω το κολλάι ρε Παναθεμά μου. Δεν το περίμενα τόσο εύκολο. Μισό λεπτό παιδιά να φτιάξω οθόνη. Πώς φαίνεται καλά. Υποθέτω... Τι ακούγεται έτσι. Όχι ένας πύραυλος. Τι είναι αυτό ρε. Τι είναι αυτό ρε. Μπρο τι είναι αυτό ρε. Είναι κάποιο καινούριο LTM που βάλουν στο Fortnite. Τι ήταν αυτό μπρο. Έπεσε κάπου προς τα εκεί, είπα να δούμε τι είναι. Ή απλώς ήταν έτσι απλώς για να φαίνεται ότι υπάρχει και δεν έπεσε στην πραγματικότητα πουθενά. Ας πάμε by the way λίγο τα ακόμα για τις τούρτες. Λέτε να πάω στο πιστολίδι. Με το F βγάζουμε το πίκαξ και εκεί. Ας πάρω στα χέρια μου το αγαπημένο μου πιστόλι. Επίσης, άμα μπορείτε να μου κάνετε τη χάρη, με αυτό τι κάνω. Σκύβουμε. Και άμα το πατάμε συνεχώς να κάνουμε... Fortnite. Και ξέρω εγώ μαθαίνω να παίζω Fortnite από ένα game, με υπολογιστή από ένα game. Ας κρατάω στα χέρια μου αυτό το shotgun που μου έχει σώσει τη ζωή. Περίμενε, μπορώ να χτίσω. Έχτισα και με το G. Ξέρω εγώ έτσι.
Οκ, νομίζω θα παρατήσω το controller για να παίξω με υπολογιστή. Ούτε καν. Σιγά μην παρατήσω το controller. Ναι, εντωμεταξύ το game κολλάει. Τι, πέφτει κι άλλο! Πέφτει κι άλλο, ρε! Αυτό είναι κόκκινο, το προηγούμενο ήταν μαύρο. Τι είναι αυτά, ρε! Όχι, προσγειώθηκε! Το βλέπετε που κουνιέται. Έμεινε εκεί. What? Τι είναι αυτό, μπρο? Πώς μπαίνουμε σαν αμάξι? Οκ, νομίζω για τα αμάξι. Ναι, έξω πως βγαίνουνε. Ρε, περιεργιάστε τα αμάξι μου ήσυχο να πούμε. Όχι, τι έκανα? Να σου πω, φίλε, επειδή δεν ξέρω πως βγαίνω τα αμάξι, δεν είπα ποτέ ότι ξέρω να βγαίνω από αμάξι. Θα σε πατήσω μια γρήγορη. Ή βασικά όχι, γιατί άμα μην πατάμε την άξι, ωραίο. Πού είδος τώρα, πού είσαι τώρα που δεν έχω αμάξι, ρε, πού είσαι, ρε? Τώρα έλα να τις παίξουμε τώρα. Άντε για. Τώρα να πούμε από τα αμάξι, παιδιά, ποιος ξέρει πως βγαίνουμε να μου πει λίγο στα σχόλια, γιατί ναι. Δεν έχω ιδέα. Τώρα μου έρχεται να πάρω αμάξι και να το τεστάρω, μπρο, πως βγαίνουμε. Παιδιά, λέτε να πάρω Win. Άμα πάρω Win θα είναι πολύ σπασμένο, ρε φίλε. Γιατί ουσιαστικά δεν ξέρω καν να παίζω με αυτό το keyboard και το ποντίκι. Τώρα ξέρω εγώ με το Q. Και άμα βάλω X. Μπρο, τώρα που έχω max matches, παιδιά, θέλετε να κάνουμε Skybase με υπολογιστή? Θα ήθελα πολύ να δω αν γίνεται αυτό. Βασικά γίνεται. Με τα πάντα γίνεται. Ξέρω εγώ να σπάσω αυτό. Να τα σπάσω όλα για να πάρω τα μέταλλα. Τώρα που έχω ένα καλό αριθμό μετάλλο, να σας ανοίξουμε και αυτό. Ξέρω εγώ και να πάω να κάνω Skybase sister. Άρα εδώ ό,τι βρίσκεις παίρνει. Αυτό δεν παίρνετε, δεν ξέρω το λόγο, αλλά ναι. Αυτό, θα κάνουμε Skybase, μπρο, θα κάνω Skybase. Άρα, ναι. Περίμενε, μπρο. Πού είναι, πρέπει να βάλω medkit. Δεν είμαι έτοιμος να επιβιώσω στο storm με keyboard και ποντίκι. Ας τρέξουμε λίγο να βγούμε έξω. Δεν είπα εγώ ποτέ ότι θέλω να πεθάνω από storm. Έχω καταφέρει να πάρω 4 kills, δεν θα τελειώσει έτσι. Τρέχα, αγόρι μου, τρέχα. Θα φάω storm sickness, ρε. Γρήγορα λοιπόν, τώρα ανοίγουμε το build menu. Σκάλα χτίζουμε με το C. Οκ. Ξεκινάω να πηγαίνω πάνω. Παιδιά, θα παίξω. Μου το ρίξανε, ρε. Ξέρω ότι το βίντεο έχει πάει ήδη πάρα πολύ ώρα.
Οπότε θα σας αφήσω κάπου εδώ. Όντως αυτός που με έριξε να ξέρει θα το μετανιώσει. Άμα σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας!